3-on-3 Team Challenge Wood 2, Workout Hold 008. Βαγγέλης Μακρύς. Μπόγος Παύλος. Δημήτρης Πυρόπουλος. Μπάρα 20 κιλών. Την μπάρα δείξε σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Την μπάρα δείξε ακόμα σε παρακαλώ. Ωραία. Με δίσκο 20 κιλών. Θα βάλουμε ακόμα. Δίσκο 20 κιλών. Ωραία. Ωραία. Και δίσκο 20 κιλών. Τέλεια. Πάμε. Ωραία. Απ' την άλλη έχουμε δίσκο 20 κιλών ήδη πάνω. Ωραία. Και θα βάλουμε δίσκο 20 κιλών. Ωραία. Και δίσκο 20 κιλών. Σύνολο 140 κιλά πρώτη προσπάθεια. Μπαίνεις και τελειώνεις. Πάμε. Πρώτη προσπάθεια. Τράβηξέ τα με δύναμη. Πάμε, δικά σου είναι. Άνετος, ωραίος. Πάμε. Θα πας στα 150. Ωραία. 150, βάλτε. Με θάρρος. Βάζουμε ένα πενταράκι από εδώ. Ωραία, πάμε. Έχεις ακόμα πολύ χρόνο. Με την ησυχία σου. Ξεκουράσου και μπες όποτε θες. Έχεις μισό λεπτό. Παυλό, όπως θες. Με δύναμη. Βγάλε φωνή. Πάμε όλοι μαζί. Να το εμψυχώσουμε. Πάμε να τα σηκώσουμε. Πάμε. Πάμε, έλα, μπράβο, πέτα τα, πάμε, ωραίος. Πάμε, τρίτη προσπάθεια. 155, βρες ένα 2,5 να βάλει, όχι 160. Ωραίος. Ωραία. Τέλεια. Παύλο, έχεις ακόμα μισό λεπτό. Ανάσες, ξεκουραστείς, ανάσες. Πάμε. Όποτε θες εσύ, όποτε θες, έχεις ακόμα χρόνο, 15 δευτερόλεπτα. Τα έχεις για πλάκα, μεγάλε, πάμε. Τρίτη προσπάθεια, 106. Δεν πειράζει. Ωραίος. Βγάζουμε 2,5. Βάζουμε πενταράκι. Ωραία. Βγάζουμε 2,5. Βάζουμε πενταράκι. Και 2,5. Σύνολο 165 κιλά πρώτη προσπάθεια. Ωραία. Πάμε. Μπες πάρτα απλά. Τίποτα δεν είναι. Μπες και πάρτα. Μπράβο. Τέλος. Μπράβο. Πέτατα. Μπράβο. Τέλος. Ωραία. Πάμε. Βάζουμε ένα πεντάρι ενώ έχουμε βγάλει το 2,5. Σύνολο 170 κιλά. Ωραία, ναι. Πεντάρι, ωραία. Δεύτερη προσπάθεια στα 170. Πάμε! Μπράβο, πέτατα, μπράβο. Θα μπεις 175 ή 172, πόσα θα μπεις, πόσα θες εσύ, πες. Πάμε. Ωραία. Δεύτερη προσπάθεια στα 172-2.
Βγάλε φωνή. Βγάλε. Δεν πειράζει. Πάμε. Μπείτε λίγο στο πλάνο όλοι, το ως του μπαρ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, είσαι πολύ καλά. 12, 13, δεν έχεις κουραστεί καν, πάμε. 14, 15, 16, 17, πάμε. 18, 19, έλα το έχεις. 20, πάμε. 21, 22, μπράβο. 23, έλα άνετος. 24, πάμε, άνετος είσαι. 25, 26, 7, 28, πάρε ανάσα, πάρε ανάσα, πάρε ανάσα.